Καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο της Κρύπτης. Είναι βράδυ Halloween, είναι η νύχτα που λένε ότι το πέπλο ανάμεσα στους δύο κόσμους είναι πιο λεπτό. Κάποιοι τολμούν να παίξουν ένα παιχνίδι μόνο αυτή τη νύχτα. Το ίδιο αποφάσισαν να κάνουν και δύο φίλοι στην Οκλαχώμα περίπου στα μέσα του 1980. Ένα κομμάτι ξύλο, λίγα γράμματα και μία ερώτηση. Και αυτό που τους απάντησε τους συλλάβησε ένα όνομα. Το 2009 ο Ντάρεν Έβανς κάνει ένα post. Γράφει σε ένα φόρουμ για να προειδοποιήσει, όπως λέει, το κόσμο για το πόσο κακά πράγματα μπορείς να πάθεις ανοίγοντας αυτές τις πύλες. Το πιο ενδιαφέρον στην όλη ιστορία που μας λέει ο Έβανς είναι η χειρότερη εμπειρία που είχε με τον Ζόζο και το πώς συμπεριφέρθηκε μετά. Κάποια στιγμή λοιπόν, λέει, ένα βράδυ που ο Ζόζο ήταν πάρα πολύ κακός, στην ουσία βρήκε την κόρη του μισοπνιγμένη στην μπανιέρα. Την πήγαν στο νοσοκομείο, την κρατήσαν 14 μέρες στην απομόνωση και κάπου εκεί είναι που ο Έβανς ξεκινάει να λέει ότι εγώ κάπου εδώ δέχομαι επίθεση από έναν δαίμονα. Άργησε να το καταλάβει. Και εδώ έρχεται το πιο ωραίο. Ο Ντάρεν, λέει, χαριτολογώντας μία μέρα, ρώτησε τον Ζόζο πώς θα μπορούσε να ονομάσει τη μελλοντική του μπάντα. Η απάντηση που του έδωσε ο Ζόζο ήταν Iron Tongue. Το τραγικό μέσα σε αυτό είναι ότι την επόμενη μέρα η κόρη του ξαναμπήκε στο νοσοκομείο, αυτή τη φορά με πρισμένη γλώσσα. Λίγο πιο κάτω ο Έβανς αναφέρει ότι σε έναν αυτοσχέδιο πίνακα που είχε φτιάξει είχε ζητήσει να αποκαλυφθεί. Ο Ζόζο του έδειξε ένα κολλιέ με μία νεκροκεφαλή, την οποία ο Έβανς έβγαλε φωτογραφία και ισχυρίζεται ότι μέσα σε αυτό είδε τον Ζόζο. Ο Ντάρεν αναφέρει για την ακρίβεια ότι μέσα σε αυτή τη φωτογραφία βλέπει 4 πτερωτούς σκελετούς και 4 διαφορετικά κακόβουλα πρόσωπα. Και κάπου εκεί, λίγο μετά τις κρίσιμες εμπειρίες του, ξεκινάει να μας κάνει μία εισαγωγή στον κόσμο του Ζόζο. Ισχυρίζεται λοιπόν πως ο Άλιστερ Κράουλι είχε γράψει για τον Ζόζο και τον είχε συνδέσει με τον αριθμό 666. Όμως δεν ήταν ακριβώς έτσι. Ο Κράουλι δεν μίλησε για τον Ζόζο, αλλά για κάτι πολύ πιο βαθύ. Ο λόγος για το Λίμπερ Ως ή αλλιώς το βιβλίο 77. 77 Ozi, the goat, Sil, of the Sabbath of the Adepts, the Baphomet of the Templars. The idols set up to defy and overthrow the false god, though it is understood that he himself is false, not an end, but a means. Note the 77 equals 7x2, magical power and perfection. Στην καμπάλα και στα γραπτά του Κράουλι, ο αριθμός 77 μιλά για μια αρχαίγονη δύναμη, που δεν είναι ούτε απόλυτα καλή ούτε απόλυτα κακή. Μια δύναμη που υπάρχει για να καταστρέψει την ψευδαίσθηση του Θεού που φυλακίζει το πνεύμα. Ίσως ο Κράουλι να μην έγραψε ποτέ τη λέξη Ζόζο, αλλά έγραψε για τη συνείδηση που επαναλαμβάνει τον εαυτό της, που ζει μέσα σε κάθε κάλεσμα. Και ίσως εκεί να ξεκινάει η σύγχρονη σκιά της Ζόζο. Jimmy Page of the rock group Led Zeppelin also used Zozo as a symbol on the Zeppelin 4 album. Could Zozo and Zozo be connected somehow? How can so many different people from so many different parts of the world somehow lie about this Zio spirit? And if they aren't lying, then how can you explain these visitations by this wicked entity? Is Zozo the devil himself, or a wayward demon who has the power to manifest itself wherever and whenever it is called? Πάρα πολύ σημαντικό και ενδιαφέρον είναι ότι ο Jimmy Page, εκτός από λάτρης του αποκρυφισμού, υπήρξε βαθιά επηρεασμένος από τον Κράουλι και τη φιλοσοφία του.
Μάλιστα το 1970 αγόρασε το σπίτι του για να το χρησιμοποιήσει για ιδιωτική μελέτη του αποκρυβισμού. Ακόμα πιο ενδιαφέρον ωστόσο είναι ότι αυτό το βιβλίο είναι το πρώτο βιβλίο που αναφέρθηκε ποτέ το όνομα του Ζόζο. Δεν ξέρω αν όλα αυτά μεταξύ τους έχουν κάποια ιδιαίτερη σημασία. Αυτό που ξέρω όμως είναι ότι οι συνδέσεις μεταξύ τους έχουν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Σύμφωνα με την παραψυχολογία, ο Ζόζο δεν είναι κάτι παραπάνω από ένα νοητικό ή ψυχικό φαινόμενο. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όσο περισσότερος κόσμος πιστεύει στην ύπαρξη και στην οντότητά του, τόσο περισσότερο αναπαράγεται ο φόβος. Ίσως να είναι απλώς καθρέφτης του φόβου μας. Ίσως όταν τον προφέρουμε να τον δίνουμε λίγο ακόμα ζωή. Εγώ θα κλείσω αυτό το επεισόδιο του podcast λέγοντας ένα πράγμα. Οι ιστορίες τελειώνουν μόνο όταν σταματήσουμε να τις λέμε. Εγώ απόψε την είπα. Και εκείνος άκουσε.